εδώ πέρα και σήμερα θα έχουμε άλλο ένα gaming βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Banana Conquer, λοιπόν ξεκινάμε. Αχ, τέλεια. Είναι ένα Super Mario game, δηλαδή μοιάζει με το Super Mario. Οπα! Όχι! Fuck! Ήμασταν άτυχοι στο πρώτο round. Τρέχω. Τραβώ βίντεο για το κανάλι μου. Ναι. Δεν το έχεις καταλάβει. Τέλος πάντων. Banana Conquer, Banana Conquer. Banana Conquer, βοήθεια, σώστε με. Κάπως, σώστε με. Θα με φάει, με έφαγε, με καταβρόχθησε. Εξαφανίστηκε. Πρέπει να σου πω ότι δεν έχω ίντερνετ εδώ γιατί είμαι σε Σαλαμίνα. Ναι. Και σας περιμένουν και ωραία βλογκάκια, δεν λέω που. Έκπληξη την ίδια μέρα που θα είναι να πάμε, θα ανεβάσω short λογικά. Έκπληξη, σας περιμένουν τέλεια βλογκάκια. Θα σας δείξω τα πιο μαγευτικά μέρη του κόσμου. Είναι σου πουάει. Ίσα που το ακούμπησα. Κολοπέχνιδο. Τώρα. Τρέχω. Να δω τα χτυπάς. Γι' αυτό δεν ανεβάζω και τα battles με τους δεινόσαυρους. Σταμάτησα. Γιατί είμαι Σαλαμίνα και δεν μπορώ. Δεν έχω ίντερνετ. Πρέπει να είναι το rage παιχνίδι. Είναι το πιο rage παιχνίδι αυτό. Μία φορά το παίζεις, χάνεις και μετά παίζεις, εκνευρίζεσαι. Δείχνει και πως πεθάναμε. Τέλεια πέρασε αυτός ο πίθηκος εδώ μετά από αυτό. Λοιπόν, εδώ θα σας πατήσω παύση και όταν φτάσω σε καλό σημείο σας ανοίγω. Λοιπόν, το πέρασα μια φορά. Αλλά δεν πρόλαβα να πατήσω την κάμερα για να σας το δείξω.
Δηλαδή ο πίθηκος έτρεξε στον τερματισμό, δεν προλάβει, μόνος του πήγε μόνος του. Τι πήγα να πάθω. Γιατί πήδηξε, δεν θέλω. Μην με φας, δεν θέλω. Το πιο rage παιχνίδι. Δείτε τι θα κάνω. Το διέγραψα. Ας δούμε λίγο χρυσόψαρα για να ηρεμήσουμε. Μαμά, θα με πρίζεις τώρα. Ωραία. Κάτσε να το έσω. Αυτό το παιχνίδι όμως θα το δούμε περισσότερο στο επόμενο βίντεο.